Καλώς ήρθατε στα Pitch, ένα podcast για τη Φόρμουλα 1. Είμαι ο Λευτέρης. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ είμαι ο Κωστής. Και σήμερα θα ασχοληθούμε σχετικά με το τι έγινε την Κυριακή στον αγώνα της Ήμολα, στην Εμίλια Ρωμάνια. Το σήμα της Mercedes με το φυλάς δεν πιάνει πια. Όντως σήμερα, μιας που έχουμε τη τιμητική να έχουμε εδώ τον Κωστή, φοράει και την επίσημη εμφάνιση της Mercedes. Και εγώ σκεφτόμουν να τη βάλω, αλλά φοράω Σένα εγώ σήμερα, Άντριον Σένα. Οπότε είμαστε μέσα στο κλίμα της Φόρμουλας. Ο Γιώργος που λεμπέρα εγώ φοράω. Τίποτα, ναι. Τοποθέτηση προϊόντος. Οπότε πάμε να δούμε τι έγινε στον αγώνα. Πώς ξεκίνησε, George? Ο αγώνας ξεκίνησε έχοντας βρέξει όλο το διήμερο πριν. Όμως η βροχή την Κυριακή είχε σταματήσει πάλι καλά στην Ήμολα. Αλλά η πίστα είχε μείνει βρεγμένη και όλοι οι οδηγοί πήραν τελικά τις θέσεις τους στην εκκίνηση. Με τα ενδιάμεσα ελαστικά στην αρχή για να είναι σίγουροι μην φύγει κανένα σε καμιά στροφή. Μάλλον και μετά από λίγο. Όταν έσβησαν τα φώτα, ο Max Verstappen έκανε πολύ καλή κίνηση και κράτησε την pole position που είχε πάρει πριν. Και ο Σέρχιο Πέρες κατάφερε και ανέβηκε δεύτερος περνώντας τον Charles Leclerc, όπου έχασε και την τρίτη θέση από τον Lando Norris και έπεσε τέταρτος. Όπου οι φίλοι της Ferrari δεν είχαν μείνει ευχαριστημένοι με αυτή την κίνηση του Leclerc, αλλά δεν πειράζει. Ήταν και πολλοί κιόλας. Περίμεναν πώς και πώς και την άνοδο της Ferrari και ήταν και στον τόπο τους, οπότε το περίμεναν πώς και πώς. Έχουν χαϊπαριστεί όλοι οι Ιταλοί. Αλλά είδαμε ότι είχαν ακριβώς τον ίδιο χρόνο αντίδραση στο πράσινο φως, αλλά ανέπτυξε πιο γρήγορα ταχύτητα της Red Bull. Το 0-200 το έκανε πιο γρήγορα η Red Bull. Έδωσε, πώς το λένε, η ταχύτητα, η δύναμη της Red Bull πάτησε καλύτερα στην άσφαλτο από τη Ferrari. Και ο Χάμιλτον δεν έχει πάει καθόλου καλά με αυτό το τρίμερο και έμεινε 12ος. Αλλά... Και εκεί έμεινε. Θα δούμε, πιο πέντε και έπεσε. Τα πιο ωραία, ναι, όντως έπεσε. Έπεσε κιόλας, άστα να πάνε. Όμως ο πρώτος γύρος δεν κατάφερε να ολοκληρωθεί κανονικά, καθώς είχαμε την εμφάνιση του αυτοκίνητου ασφαλείας λόγω μιας σύγκρουσης ανάμεσα στον Ρικάρντο και στον Σάινς στην πρώτη στροφή, όπου το μονοθέσιο του Ισπανού ακινητοποιήθηκε στην αμμοπαγίδα, αλλά ο Ρικάρντο έβγαλε το μονοθέσιο από την αμμοπαγίδα και βρήκε αυτό το δρομάκι που υπάρχουν στον γκαζόν εκεί πέρα και συνέχισε κανονικά. Στην επανακίνηση λίγους γύρους αργότερα ο Verstappen διατήρησε χωρίς πρόβλημα την πρωτιά που είχε, αφού είχε το φύλακα Άγγελο Πέρες από πίσω του, καθώς τον είχε βοηθήσει κιόλας και στον τελευταίο αγώνα του 21 στο Αμπου Ντάμπι, που κράτησε για πολλούς γύρους. Εντάξει, 3-4 στο Χάμιλτον, αλλά ήταν αρκετό για να γίνει αυτό που ξέρουμε ήδη. Ο Leclerc. Κλέψιμο. Εντάξει τώρα. Δεν πειράζει. Ο Leclerc προσπάθησε αμέσως να επιτεθεί στο Norris, αλλά χωρίς DRS Πού πας. Ο Βρετανός κατάφερε να διατηρήσει την τρίτη θέση, διότι δεν είχε τόσο πολύ δύναμη στη βροχή η Ferrari. Πιο πίσω ο Αλόνσο με μια μεγάλη ζημιά στο μονοθέσιό του που έγινε όταν συγκρούστηκε με τον Μικ Σουμάχερ και αναγκαστικά εγκατέλειψε τον 7ο γύρο, που είδαμε και την εικόνα όταν παίρνει ο Χάμιλτον δίπλα του που έφυγε όλο το πλάγιο μέρος της Alpine. Μας χαιρέτησε ακριβώς. Νομίζω ότι το έχει πάθει δεύτερη φορά αυτό, να ξεκολλήσει το σαν καπάκι το πλάγιο μέρος. Τώρα δεν θυμάμαι στον Αλόνσο, το θυμάμαι στον... Πάντως στην Αλπίνη ήταν σίγουρα. Ναι, και στη Racing Point του 20 όταν στο Μουτζέλο που έφυγε το... Που φαινόταν μέσα οι εξατμίσεις, τα ψυγεία του μονοθεσίου, ήταν ωραίο. Όλα αυτά. Όπως είναι από μέσα. Αλλά μπορεί να μην κατάφερε να προσπεράσει τον Πέρες, αλλά ο Leclerc έδωσε στους οπαδούς της Ferrari μια ευκαιρία να πανηγυρίσουν, καθώς κατάφερε να προσπεράσει τον Norris. Ο Μονεγάσκας όμως πλέον είχε μείνει πάρα πολύ πίσω από τη Verstappen 6 δεύτερα και εκτός αυτού έπρεπε πρώτα να φτάσει στον Πέρες, όπου ήταν 3 δεύτερα μπροστά του. Πάμε να δούμε λίγο πιο πίσω στην κατάταξη τι γίνεται. Ο Ράσελ ήταν πολύ πιο γρήγορος από τον Μάγνουσεν που ήταν μπροστά του, αλλά δυσκολευόταν αρκετά να τον περάσει. Ο Βρετανός οδηγός της Mercedes τα κατάφερε όμως λίγους γύρους αργότερα, αφήνοντας τον Δανό της Haas να δίνει μια νέα μάχη με τον Βάλτερη Μπότας που ακολουθούσε. Ο έμπειρος όμως Φιλανδός και αγαπητός οδηγός πλέον της Αλφα Ρωμαίο δεν άργησε να βρει και εκείνος την ευκαιρία του και πέρασε
και ανέβηκε στην έκτη θέση πίσω από τον Ράσελ, όπου θα δούμε και σε λίγο είχαν και αυτή τη δική τους μάχη. Άρα ξαναπούμε όμως ότι πάλι η Χάς δίνει ένα άλλο πρόσωπο από ό,τι έδειχνε τόσα χρόνια και είναι ακόμα μόνο θετικά. Ναι. Αν και αυτό που βλέπαμε πριν είναι προ-τελευταία, είναι η τρίτη από το τέλος, αλλά δείχνει ωραίο πρόσωπο μέχρι στιγμής. Ναι, η κατάταξη την αδικεί λίγο. Όντως, άμα κοιτάξει κάποιος την κατάταξη, θα δει ότι είναι αρκετά κάτω. Αλλά άμα δεις τις διαφορές μεταξύ των ομάδων, είναι πολύ μικρές. Οπότε μέσα σε ένα αγώνα όλα ανατρέπονται. Γι' αυτό και να το πούμε, νόημα έχουν οι κατατάξεις λίγο αργότερα, που θα έχουν καθοριστεί και οι διαφορές μεταξύ των ομάδων και θα έχει αποκτήσει άλλο νόημα το πρωτάθλημα. Οπότε συνεχίζουμε στην πίστα της Ήμολα. Είχε αρχίσει να σχηματίζεται μια στεγνή γραμμή, αλλά η πρόβλεψη ήταν ότι η βροχή θα επιστρέψει ξανά. Και πιο συγκεκριμένα, στο Team Radio τους το είχαν κάνει πολύ ξεκάθαρο, στη στροφή 7. Όλα αυτά και είμαστε στο 13ο γύρο του αγώνα, δηλαδή πολύ νωρίς σχετικά με τους 63 που έχει όλος ο αγώνας. Αυτή, να το πούμε, η ανακοίνωση ότι έρχεται σιγά σιγά η βροχή και πιο συγκεκριμένα στη στροφή 7 μας θύμισε γεγονότα που έγιναν πέρυσι το 2021 στο Σότσι, όπου ο Νόρις ήταν πρώτος και πηγαίναμε για κάτι, να το πω, ιστορικό και πολύ όμορφο, αλλά ακριβώς η βροχή έκανε την εμφάνισή της στους δύο τελευταίους γύρους και όλοι ήταν στο δίλημμα να μπω, να μην μπω, θα προλάβω ή δεν θα προλάβω. Εν τέλει έπεσε τόση βροχή που όσοι δεν είχαν μπει να αλλάξουν ελαστικά βρέθηκαν πολύ πίσω στην κατάταξη, ενώ αυτοί που πήραν το ρίσκο και μπήκαν το εκμεταλλεύτηκαν και κατάφεραν να μπουν πιο μπροστά στη θέση τους. Μετά να συνεχίζουμε και με αυτή να το πούμε, την εξέλιξη λόγω του καιρού, τόσο οι ομάδες όσο και οι οδηγοί δεν μπορούσαν εύκολα να αποφασίσουν τι στρατηγική θα ακολουθήσουν, αφού έπρεπε να ακολουθήσουν και να περιμένουν τι κέφια είχε ο καιρός εκείνο το διάστημα. Αυτό τους έβαλε σε μια κατάσταση αναμονής και όλοι έμεναν με τα ελαστικά με τα οποία ξεκίνησαν τον αγώνα, μέχρι να αποφασίσουν τελικά ποια είναι η κατάλληλη κίνηση έτσι ώστε να προχωρήσουν. Και εδώ βλέπουμε ότι ο Ρικάρντο, αφού είχε την σύγκρουση με τον Leclerc, όχι με τον Sainz στον πρώτο γύρο και είχε φτάσει πια 19ος μετά τον DNF, αποφάσισε να μπει πρώτο στα pit και έβαλε τα slick. Το παράδειγμά του στο επόμενο γύρο το ακολούθησαν και άλλοι, γιατί ήταν ξαφνικά τον Αυστραλό να βελτιώνει θεαματικά τους χρόνους του και έτσι και οι υπόλοιποι μπήκαν στον επόμενο γύρο, όπου είχαν ένα περιστατικό ανάμεσα στον Χάμιλτον και στον Οκόν, όπου ο Γάλλος έφυγε λίγο πιο νωρίς από ό,τι έπρεπε και παραλίγο να είχε σύγκρουση με τον Χάμιλτον που θα γινόταν ο χαμός και δέχτηκε 5 δευτερόλεπτα ποινή. Όπου είναι ένας κανόνας εδώ, νομίζω. Ναι, είναι ένας κανόνας όπου όταν ένα μονοθέσιο τοποθετείται στην ειδική θέση για να αλλάξουν τα ελαστικά, ακριβώς πάνω από τον οδηγό υπάρχει δύο λαμπάκια, ένα κόκκινο και ένα πράσινο. Όταν είναι κόκκινο σημαίνει ότι δεν επιτρέπεται ο οδηγός να φύγει από αυτή τη θέση. Και το πράσινο όταν ανοίγει σημαίνει ότι μπορεί να φύγει. Αυτό το καθορίζει, νομίζω, ένας άνθρωπος της ομάδας, ο οποίος όμως ταυτόχρονα πρέπει να παρακολουθεί τι γίνεται στο διάδρομο, να πούμε, τον pit stop και τι κίνηση υπάρχει. Αυτός είναι ένας κανόνας, γιατί όταν έρχεται κάποιο μονοθέσιο προς τα πίσω και ξέρεις ότι θα περάσει μπροστά από τα γκαράζ σου, πρέπει να περιμένεις και δεν αφήνεις τον οδηγό να φύγει. Οπότε κάτι τέτοιο έγινε στην περίπτωση της Alpine. Ο άνθρωπος της ομάδας άφησε τον Οκόν νωρίτερα από ό,τι έπρεπε, γιατί ερχόταν από πίσω ο Χάμιλτον. Οπότε έχουμε ένα περιστατικό unsafe release, λέγεται, ότι μη έγκαιρης και μη σωστής αποδέσμευσης του μονοθεσίου από τα γκαράζ. Οπότε γι' αυτό χρονικά συνέπεσε ο Οκόν να πάει να συγκρουστεί με τον Χάμιλτον και αυτό δεν επιτρέπεται. Οπότε έλαβε και την αντίστοιχη ποινή ο Γάλλος οδηγός της Alpine. Και μετά την αλλαγή που είχαν όλοι οι οδηγοί στα pit stop, δεν βλέπουμε κάποια αλλαγή στην πρωτιά που ο Verstappen ακόμα τη διατηρεί, αλλά είχαμε μια μάχη ανάμεσα στον Πέρες και τον Leclerc, επειδή ο Μεξικανός είχε μπει ένα γύρο πιο πριν από τον Leclerc. Είχαν μια μάχη επειδή ο Leclerc είχε ακόμα κρύα ελαστικά και ο Πέρες ήταν πιο ζεστά, κατάφερε να τον περάσει, αλλά αν και είχαν μια δυνατή μάχη εκτός του DRS που προσπαθούσε ο Leclerc να τον περάσει, μέχρι να ανεβάσει το ρυθμό του ο Πέρες και να αρχίσει να απομακρύνεται, γράφει ταχύτερους γύρους και κατάφερε να κρατήσει τη δεύτερη θέση με άνεση πια. Πιο πίσω ο Νόρις διατηρούσε με άνεση την τέταρτη θέση, δεν είχε κάποιον να τον απειλεί. Από τον πέμπτο Ράσελ που ήταν σαφώς πιο πίσω.
ο οποίος είχε επίσης πολύ μεγάλη διαφορά από τον Bottas που ακολουθούσε στην 6η θέση. Ο Vettel με πολύ καλή στρατηγική που μας έκανε εντύπωση από την Aston Martin είχε ανέβει στην 7η θέση μπροστά από τον Magnussen. Για τις δύο τελευταίες θέσεις της δεκάδας είχε σχηματιστεί ένα πολύ μεγάλο τρενάκι ανάμεσα σε Tsunoda, Stroll, Ocon, Albon, Gasly, Hamilton και Ricardo, που βέβαια δεν ακούγαμε μάλλον συχνά το Hamilton να παλεύει για 10η θέση και να είναι μέσα σε ένα μεγάλο τρενάκι από πιο αργά μονοθέσια. Φτάσαμε να το δούμε και αυτό. Ακριβώς. Αυτό το τρενάκι πάντως κράτησε, αν δεν πω όλο τον αγώνα, ναι, πάντως στο μισό αγώνα σίγουρα το κράτησε. Δηλαδή ο Hamilton έβλεπε το πίσω μέρος της Alpha Tauri του Gasly για πολύ. Για 40 γύρους μπορεί να βλέπει το ίδιο πράγμα. Θα είχε βαρεθεί. Και ο σκηνοθέτης νομίζω άφησε τις καμέρες εκεί και λέει άστες να παίζουν ξανά και ξανά το ίδιο πράγμα. Πραγματικά. Ωστόσο η βροχή αργούσε να εμφανιστεί και καθώς η κατάσταση στην πίστα βελτιωνόταν γύρω με γύρω, οι χρόνοι έπεφταν αλλά δεν είχαμε σημαντικές αλλαγές στην κατάταξη, παρότι στο μεταξύ ενεργοποιήθηκε το DRS, όπου φαίνονταν ρε παιδί μου ότι οι αγωνοδίκες το είχαν ξεχάσει να το ενεργοποιήσουν. Λένε εντάξει τώρα τι να το κάνουμε, πια δε. Κάτι ασυνήθιστο έγινε βέβαια 20 γύρους πριν την καρό σημαία, όταν ο Ολλανδός έριξε γύρω στον Βρετανό της Mercedes. Αυτό βέβαια απογοήτευσε πολλούς φίλους της Mercedes και θυμήθηκα εκείνη τη στιγμή το ωραίο στο Πορτεμάο που ήταν πρώτος ο Πέρες και ήταν ο Χάμιλτον και λέει blue flags και λέει όχι, κανονικά τον αγωνίζεις. Είναι όντως πρώτος ο Πέρες, ναι. Όπου δεν το είχαμε ξαναδεί, όπου στο 21 τους είδαμε να παλεύουν μέχρι τελικής πτώσης για τον τίτλο. Σε εκείνο το σημείο ο Βρετανός βέβαια έδινε μάχη με τον Gasly και τον Albon για τη 12η θέση, όπως είπαμε και πριν. Ο Leclerc έπαιξε το τελευταίο του χαρτί μπαίνοντας για αλλαγή ελαστικά 13 γύρους πριν την καρό σημαία, με τα μαλακά να αντικαθιστούν τα μεσαία που είχε πριν. Ο Μονεγάσκος βγήκε στην πίστα πίσω από τον Norris, αλλά λίγο αργότερα τον πέρασε εύκολα. Η Red Bull αντίδρασε άμεσα και φώναξε μέσα το Sergio Perez πρώτα για αλλαγή ελαστικών και στον επόμενο γύρο φώναξε και τον Verstappen για να κάνει και εκείνος την αλλαγή σε μαλακά. Η κίνηση της Ferrari έδειξε να αποδίδει, καθώς ο Leclerc βρέθηκε πολύ γρήγορα πίσω από τον Perez και μέσα βέβαια και στη ζώνη του DRS. Και πάλι όμως η Red Bull αυτό το Σαββατοκύριακο έδειχνε να είναι πολύ πιο γρήγορα από την Ferrari και ο Perez κρατήθηκε μπροστά. Ο Leclerc προσπάθησε πολύ, αλλά τελικά όταν πας για τα πολλά χάνεις και τα λίγα που λέμε. Έγραψε. Και βέβαια. Και τελικά έκανε ένα λάθος και βγήκε εκτός πίστας, χτύπησε τις μπαριέρες, αλλά ήταν τυχερός γιατί ήταν ελαφρύ το χτύπημα και αναγκαστικά κατευθείαν μπήκε στα pits για να αλλάξει τον μπροστά ρίγχος και μαζί και ελαστικά. Και έτσι κατάφερε και έπεσε στην 1η θέση. Νομίζω πάλι χτύπησε, φορούσε τα μαλακά ελαστικά και όταν ξαναμπήκε πάλι τα μαλακά ελαστικά. Όχι άλλο. Αυτό είναι ποδικά. Με τη Ferrari εκτός βάθρου με αυτό το συμβάν, οι οδηγοί της Red Bull ήταν πιο χαλαροί. Τερμάτισαν σε παράταξη με τον Max Verstappen να παίρνει μια τεράστια νίκη και τον Sergio Perez να συμπληρώνει ένα εξαιρετικά σημαντικό 1-2 της Red Bull μέσα στην Ήμολα, κάτι το οποίο είχαμε να το δούμε από το 2016. Που ήταν πάνε 6 χρόνια, Γιώργο. Ήμασταν λίγοι ακόμα. Φαντάζομαι. Πραγματικά. Τελειώναμε, ναι, σχεδόν. Ισχύει και ακόμα και τώρα έχουμε παιδιά. Όχι, εντάξει. Γιώργο. Ο Λάντο Νόρις, συνεχίζω γιατί θα βγουν κι άλλα στην ώρα. Ο Λάντο Νόρις από το πουθενά έφερε τη McLaren στην 3η θέση και ανέβηκε στο βάθρο των νικητών. Ο George Russell από το πουθενά, νομίζω ούτε ο ίδιος το πιστεύει, αλλά ούτε και η ομάδα. Χρόνια πολλά και όλα στον George. George ισχύει. Χρόνια σου πολλά. Άμα το ακούσει ποτέ αυτό το podcast, δεν νομίζω. Χρόνια σου πολλά. Λοιπόν, ο George Russell τερμάτισε 4ος, έχοντας δώσει στους τελευταίους γύρους μια πολύ ενδιαφέρουσα μάχη με τον Valtteri Bottas, ο οποίος δεν κατάφερε να τον προσπεράσει και συμβιβάστηκε με την 5η θέση. Μια εξαιρετική θέση για την Alfa Romeo, η οποία και αυτή τη χρονιά του 2022 κάνει πραγματικά πολύ ωραία πράγματα. Ο Charles Leclerc, που είχε μείνει πιο πίσω μετά το συμβάν, κατάφερε να τερματίσει στην 6η θέση και ακολούθησαν οι Tsunoda, Vettel, Magnussen και Stroll. Πάνω κάτω με το πέσιμο της καρός σημαίας, αυτό ήταν το Grand Prix της Ήμολα. Ένα, εντάξει, και ενδιαφέρον θα το πεις
Grand Prix. Αλλά επειδή λόγω της φύσης της πίστας, όπως είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, είναι στενή, μικρή, δεν βοηθάει, ειδικά αυτά τα μονοθέσια τα οποία πραγματικά είναι σε extra large, να το πούμε, έκδοση σε σχέση με τα παλιά. Οπότε αυτό, όποιος, άμα πάρεις μια καλή θέση στις κατατακτήρες ή στο sprint όπως έγινε αυτή τη φορά, έχεις περισσότερες πιθανότητες να είσαι μπροστά. Αλλιώς η πίστα δεν δίνει πολλές δυνατότητες για προσπεράσματα. Ναι, είχε φτιαχτεί για άλλα μονοθέσια. Για άλλα μονοθέσια, ναι. Οπότε για πες μας, Κωστή, πώς έκλεισαν όλα, πες μας. Και τις 20 θέσεις, πες τις. Verstappen νούμερο 1, Πέρες, Νόρις, Ράσελ, Βάλτερη Μπότας, Λεκλέρ, Τσουνόντα, Φέτελ, Μάγνουσεν που κράτησε τελικά να μείνει στη δεκάδα, Στρόλ που νομίζω είναι η πρώτη του πόντι, Άλμπον, Γκασλί, Χάμιλτον, 13ος λέμε και κλαίμε, Οκόν, Ζου, Λατίφι όχι τελευταίος, Σουμάχερ όχι τελευταίος, Ρικάρδο τελευταίος και τα δύο DNF που προαναφέραμε πριν, ο Αλόνσο με το χτύπημα με τον Μικ και ο Σάινς με τον Ρικάρδο στην αρχή. Θα είπαν οι μηχανικοί της Williams για το Λατίφι ευτυχώς που τερμάτισε. Πραγματικά που δεν έβγαλε. Το παίζουμε over, είναι σε κάθε στοίχημα Λατίφι. Νομίζω ότι το καλύτερο στοίχημα είναι να βγει safety car ή όχι. Πραγματικά. Και είπαμε να πούμε και τα standings ναι, για τους οδηγούς, πώς έχουν γίνει μετά πρώτος Χάμιλτον, αυτό θα κάνουμε κάνα 2 χρόνια να το δούμε ξανά. Χαλάρωσε Γιώργο, εντάξει, χαλάρωσε. Εντάξει, εγώ το παίζω. Παίζω το σπίτι μου. Όπου πρώτο έχουμε το Leclerc με 86 βαθμούς, πίσω του ακολουθεί ο Verstappen με 59, τρίτος ο Πέρες με 54, τέταρτος ο Russell με 49, πέμπτος ο Sainz με 38, έκτος ο Norris με 35, έβδομος ο Hamilton με 28, όγδοος ο Bottas με 24, τίποτα, τον περνάει το Hamilton σε λίγο Bottas. Φαντάζεσαι. Θα το χαρώ, δεν ξέρω, θα το χαρώ άμα γίνει. Όχι εγώ. Ένατος ο Korn με 20, δέκατος ο Magnussen με 15, δέκατος ο Ricardo με 11, 12ος ο Τσουνόντα με 10, 13ος ο Γκασλί με 6, 14ος Φέτελ με 4 βαθμούς που τους πήρε τώρα στην Ήμολα. Και αυτόν ούτε πρώτα. Ναι. Άρα πρώτη πόντι για την Άστον. Γενικά για όλη την ομάδα. 15ος ο Αλόνσο με 2 βαθμούς, 16ος ο Ζου με 1. Τον οποίο τον έχει πάρει από τον Μπαχρέιν. Ναι. Και δεν έχει ξαναπάρει. 17ος ο Άλμπον με 1 βαθμό, 18ος ο Στρόλ με 1 και οι τελευταίοι είναι ο Μικ Σουμάχερ με 0. Ο Νίκο Χούλκεμπεργκ που είχε τρέξει στους πρώτους αγώνες με 0 και τελευταίος ο Λατίφι και εκείνος με 0. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι η διαφορά μεταξύ Verstappen και είναι ψηλό μεγάλη. Είναι 29 νομίζω, ναι. Αν δεν κάνω λάθος, 20. Ένα DNF του Leclerc. Ακριβώς, ένα DNF του Leclerc και ένα πρωτιά με ταχύτερο γύρο από τον Verstappen και ξαφνικά έχουν έρθει στη θέση. Και στις ομάδες που έχει λίγο παραπάνω ενδιαφέρον, πρώτη είναι η Ferrari με 124 πόντους, δεύτερη είναι η Red Bull με 113, μετά έχουμε μεγάλη ψαλίδα με τρίτη τη Mercedes με 77. Το νούμερο του Βάλτερη. Ισχύει. Τέταρτη η McLaren Mercedes με 46 βαθμούς, πέμπτη η Alfa Romeo με 25, έκτη η Alpine με 22, έβδομη η Alfa Tauri με 16, όγδοη η Haas με 15, ένατη η Aston Martin με 5 και δέκατη η Williams με έναν μόλις βαθμό. Πού της ήρθε ο βαθμός? Με το Albon στην προηγούμενη. Αυτό που λέγαμε και πριν είναι, ενώ η Haas είναι 8η με 15, άμα κάνει ένα πολύ καλό τριήμερο, ξαφνικά μπορεί να περάσει μέχρι και την Alfa Romeo και να βρεθεί πέμπτη. Οπότε, επειδή οι διαφορές είναι πολύ μικρές, ένα καλό τριήμερο για τη μία ομάδα μπορεί να τη φέρει πολύ ψηλά. Την περνάει πολλές, ναι, πολλές ομάδες. Οπότε το επόμενο Grand Prix είναι για πρώτη φορά στο Μαϊάμι. Είδα και ένα βίντεο, ήταν λίγο ψηλό cringe από τη Red Bull που πήγε ο Πέρες. Που προσπαθούσε να βρει πρόσφυση, επειδή το είδα και εγώ όλη την ώρα. Καλά, αυτό εντάξει, αλλά ήταν λίγο ψηλό cringe. Το όλο concept γενικά του βίντεο. Αλλά εντάξει, Red Bull είναι κάτι τέτοια κάνει για να δείξει. Όπου το τρίμερο θα είναι 6 με 8 Μάιο. Τώρα κοντά. Όχι. Δεν βρήκαμε αεροπορικά αλλιώς. Δεν βρήκα αεροπορικά, έλεγα να πάμε καράβι. Τις γραμμές θα τη βγάλεις έξω στο κατάστημα. Δεν θα έχουμε αυτό το σοκό φόρμουλα, θα έχουμε το επόμενο, 6 με 8 Μαΐου, Μαϊάμι. Α, ναι, ισχύει. Νόμιζα ότι είχαμε πάει ήδη. Κάτι έχω 6 Μαΐου, δεν θυμάμαι τι είναι. Εντάξει, δεν χρειάζεται να το πούμε τώρα. Έχω το Μάια. Οκ, ωραία, μια χαρά.
Τα πάμε για την Ήμολα. Κλείσαμε το θέμα Ιταλία προσωρινά, γιατί έρχεται η Μόντσα σιγά σιγά. Οπότε αυτό Και πάμε να ανοίξουμε το κεφάλαιο Αμερική. Ναι. Για πρώτη φορά για Και, φέτος. και μετά ξαναρχόμαστε πάλι Ευρώπη ή Ασία. Ναι, έχουν κάνει κάτι πήγαινε, έλα. και τους χαλάει. Καλά, ναι. Εμείς τα παρακολουθούμε αυτοί. Οπότε Τρελή. αυτό το τρίμερο βάζουμε την Πρωτομαγιά που είναι η εργατική. Και για μας, παιδιά, Και για συγγνώμη, μας. δεν θα έχει επεισόδιο. Κουραζόμαστε. Μην απογοητευτείτε. Ναι, δεν μη μας περιμένετε. Τι το θα Σαββατοκύριακο. έχει αλλαγή στην ώρα ή πώς θα είναι τώρα, σαν Αυστραλία, θα είναι πρωί, θα είναι Όχι, βράδυ. θα είναι προς βράδυ λογικά. Θα είναι το αντίθετο, ναι, μάλλον θα είναι προς Προς βράδυ. βράδυ. Αλλά θα το δούμε, θα βγουν οι ώρες και Ναι, σιγά σιγά ναι. θα το πούμε. Αν φτιαχτεί η πίστα. Μπορεί να πάμε και στο NBA, παίζουμε η Miami τώρα. Εκεί πέρα. Θα πάει ο Μίτσος, τώρα που φεύγει. Γι' αυτό Όχι, φεύγει ισχύει. ο Μίτσος Αμερική. Ισχύει. Θα Γι' πάει να αυτό το δει. φεύγει, πάει να δει τη Miami. Μαϊάμι. Οπότε Όπου πήγαν και οι παίκτες του Survivor, άρα τυχαίο, ξέρει. ξέρει τι κάνει ο Ο Βλαμμένος. Ατζούν. Οκ, οπότε θα τα πούμε στο Μαϊάμι. Περισσότερες βέβαια λεπτομέρειες ή σχετικά με το τι γίνεται στη Φόρμουλα 1 Στο Instagram. στο Instagram ακριβώς. Το Λευτέρισκον. έχουμε αφήσει από κάτω στην περιγραφή και Στο description, το like. link για το λογαριασμό μας στο Instagram. Επίσης να πούμε ότι μπορείτε να μας ακούτε στο Spotify, στο Apple Podcast, στο Google. Πήγα να πω στο Love Radio. Γιατί να πηγαίνουμε κοντά στο μικρόφωνο για ένα love radio. Αλλά Πώς το λέει, για αφιερώσεις Ναι. εδώ. Για αφιερώσεις στο Hamilton. Μ' ακούς, αύριο μ' ακούς. Κούλα, ακούς. πονάς. Πονάς και φταίει ο πιτσιρικάς. Ο Πιτσιρικάς. Λοιπόν, οκ, ξεφεύγουμε. Λοιπόν, σας χαιρετούμε και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας. Καλή Ciao. συνέχεια.